Έλα ρε φίλε. Θα συναντιόμαστε τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Καλά, έλα ρε. Άρε φίλε, και με την μπλουζίτσα ρε μου στη μου έτσι. Καλά. Άιντε το καπέλο να παραδοθεί ρε. Έλα. Ωραία μπλούζα. Καλά. Πώς είμαστε? Καλά. Το Γιάννη το θυμάσαι? Καλά είσαι? Ναι, που είχαμε πιει καφέ, ναι. Καλά, είχες πάει την προηγούμενη. Λοιπόν, καρδάσια, καλημέρα. Τρίτη μέρα στο Ναύπλιο και έχουμε μαζευτεί. Ήρθε και ο Γιάννης από την Αθήνα, μας βρήκε εδώ στην Επίδαυρο, διότι το πρόγραμμα λέει σήμερα να επισκεφτούμε το αρχαιολογικό θέατρο της Επιδαύρου. Πρώτη φορά εδώ πέρα, κάποιοι έχουν έρθει ξανά. Είναι εντυπωσιακό. Έχουμε κάποιο ιστορικό δρόμενο να πούμε για τον Επίδαυρο, Ντρούλη? Έχεις διαβάσει ή μπα? Όχι, σήμερα ήρθα. Σήμερα ήρθες στα 6 ταξίδια που έχουμε κάνει δηλαδή. Θα μαθητήσω και να μοιράσω γνώση. Σήμερα ήρθα να λάβω γνώση. 6 ταξίδια έχεις διαβάσει δηλαδή τα προηγούμενα. Καλά, ξέρω πράγματα. Δεν πρέπει να σε κάνω spoil. Α, ναι. Έλα, οδήγα ρε Τζόνι. Οδήγα ρε Τζόνι. Τζόνι, τι λέμε? Let's go! Έτσι ρε. Λοιπόν ρε Γιάννη, μας έβγαλε στην πίστη να. Λοιπόν, ανεβήκαμε άλλα 50 σκαλοπάτια. 5 χιλιόμετρα. 5 χιλιόμετρα όπως λέει ο Γιάννης. Εντάξει. Αλλά παιδιά είμαστε πολύ τυχεροί. Τελευταίο Σαββατοκύριακο του Σεπτέμβρη είναι δωρεάν. Αυτό ήρθε κουτί, ούτε που το ξέρα η αλήθεια είναι. Και φτάσαμε τώρα στο αρχαιολογικό θέατρο, παιδιά. Πω. Ωρε παιδιά. Ο άλλος είναι τέρμα πάνω. Τέλειο. Εντυπωσιακό, παιδιά. Εδώ ακόμα γίνονται παραστάσεις το καλοκαίρι και εντάξει, βλέπω το μέγεθος των σκαλοπατιών κιόλας είναι τεράστια. Λοιπόν, είπαμε να κάνουμε τους ήρωες και να ανέβουμε προς τα πάνω. Έχει πάρα πολύ κόσμο, δεν βγαίνουν καθαρές φωτογραφίες χωρίς κόσμο. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να μπει Photoshop και θα πάρουμε το δρόμο για πάνω. Να το δούμε και από ψηλά. Για να δούμε τι θα δούμε, πώς θα αντέξουμε. Λοιπόν, let's go. Ωραία φίλε. Λοιπόν, πρώτη στάση. Ωραία φίλε. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, η ακουστική είναι τρομερή. Ακούμε τι λένε εκεί κάτω, παιδιά. Ρε εσύ ρε, απίστευτο ρε. Και λέω, κοίτα να δεις, έρχομαι αγάπη, έρχομαι. Όχι ρε φίλε. Τι είναι οργανωμένος. Ναι ρε. Τι κάνεις ρε? Καλώς ήρθες ρε. Ωραία φίλε. Και κοιτάω και λέω, γνωστή φάτσα. Άκουσα και τη φωνή, λέω, κάτι μου θυμίζει, λέω. Και οπότε, Τώρα ήρθαμε. κοιτούσα προς τα κάτω, αφού είπα και στο Γιάννη, λέω, κοίτα, κάποιος λέω, είναι Γιάννης στην ονόματος. Ωραία φίλε, τι είναι αυτό, 70-200. Το 70-200, αλλά έχει και διπλασιαστεί απάνω. Γιατί τώρα είναι σαν 400. Σαν 400. Ναι, βάλεις τον αντάπτορα, ναι. Να μπεις αυτήν, γιατί δεν είναι ο αρεφ. Ναι. Ο αρεφ των 2,8. Και από εδώ τι έχεις? Αυτός είναι 15-35. Άρα, μπράβο. 14 κούμποσα, λέω, θα το βγάλω, λέω. Είδα ωραία τέτοια δεν βγάζει, αυτός που πήρε σου. Αυτός είναι. Είναι στάνταρ 14. 14, ναι. Λοιπόν, βρήκαμε νέο ιστορικό. Εδώ ο Γιάννης με τον καλύτερο του φίλο Google. Λοιπόν, Γιάννη, είπαμε ότι είναι του 4ου αιώνα. 4ο με 2ο αιώνα π.Χ. Ναι. Οι ανασκαφές ξεκινήσαν το 1881. Ναι. Και χωρητικότητα. Χορεύανε κιόλας. Ναι, χωρητικότητα. Χωρητικότητα, πόσο έλεγε, 13 με 18.000 το υπολογίζανε τότε. Ναι. Οπότε κάπου στη μέση ήταν. Γύρω στους 14 με. Εσύ έχεις έρθει να δεις και παραστάσεις. Ναι, αρκετές φορές. Πώς σου φάνηκε η παράσταση? Τέλεια. Φοβερά. Η ακουστική. Σούπερ, είναι πάρα πολύ ωραία και σκέψτε ότι καθόμασταν και εδώ πάνω. Κυρίως και εδώ πάνω να κάθεσαι. Ακούγεται πάρα πολύ ωραία. Καθαρά. Ναι. Πω, ρε, επιστήμη, είναι εντυπωσιακό, δεν υπάρχει δηλαδή.
Και το landscape που έχεις απέναντί σου, τα βουνά το βράδυ δηλαδή, να έχεις καμιά ξαστεριά. Αυτό και όταν πέφτει ο ήλιος είναι πολύ ωραία γιατί ξεκινάνε να μπαίνουν όλοι. Ναι. Δεν υπάρχει. Τα σκαλοπάτια είναι πολύ επικίνδυνα, παιδιά. Που γλιστράνε κιόλας, είναι μαρμάρινα. Δεν το συζητώ. Πάμε στο κέντρο εκεί. Εδώ ρίχνουν και κάνουν παλαμάκια για να ακουστεί όλο αυτό εδώ πέρα. Εδώ είναι το κέντρο και από εδώ ακούγεται τα πάντα. Πω. Λοιπόν, τώρα χτυπάει παλαμάκια. Και ακούγεται όλο, παιδιά. Όλο ακούγεται παντού. Ναι. Αντίλαλο κάνει. Κοιτάξτε. Πω. Και έρχεται ξανά. Ναι, απλά ανοίγει. Ναι. Πω, εντυπωσιακό. Πω, σε ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, Τι θα κάνεις με το χάρτη? Αυτό λέω εκεί πάνω δική σου είναι. Θα το σκίσω Ναι. και θα τους ρωτήσω αν μπορέσουν να ακούσουν το χράτς. Ναι. Άντε ρε, πες μου ότι ακούγεται. Θα πάθω πλάκα τώρα, θα βγάλω μαλλιά. Τώρα. Όχι. Ακούστηκε. Τα άκουσε. Πω, τα άκουσε ρε φίλε. Ναι, έχει φασαρία κόσμος γι' αυτό. Άμα κάνουμε λίγο ησυχία. Ναι, για. Εμείς να κάνουμε, οι υπόλοιποι δεν κάνουν. Άλλη μία. Πω ρε φίλε, εντυπωσιακό μέχρι τέρμα πάνω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχεις. Πω. Εντάξει, κοκομπλόκο έπαθα τώρα, Κοκομπλόκο. Εντάξει, τώρα μπορώ να αποσυρθώ. Λοιπόν, ήρθαμε και στο κάστρο του Παλαμίδη, παιδιά. Από εδώ είναι κάτω. Παλαμιδίου, μάλιστα. Και εδώ κάτω είναι το Ναύπλιο, παιδιά. Θα τη δούμε τη θέα. Δωρεάν είσοδο. Έχουμε και άλλες δύο προσθήκες. Θα μπορούσες να μην το πεις αυτό το δωρεάν. Γιατί? Δωρεάν, γι' αυτό ήρθαμε. Ναι, κάτσε, αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουν. Ναι, 27 τελευταίο Σαββατοκύριακο Σεπτέμβρη δωρεάν είσοδο. Θα το ανεβάσεις σήμερα? Ποιο? Γιατί σήμερα θα προλάβει αν το δει ο κόσμος. Όχι, για του χρόνου πληροφορία. Δεν προλαβαίνει ο κόσμος να Ναι, όχι. Για του χρόνου ότι είναι δωρεάν και καλώς ήρθες, Νίκο. Καλώς σας βρήκα. Στην αγαπημένη πόλη εδώ στον Άπλο. Ναι. Μαζί με τον φίλο μας εδώ πέρα ήρθε τον Αντώνη να εξερευνήσουμε το κάστρο. Το Παλαμίδη. Βέβαια γνωρίζω ότι εδώ ήταν το τόπος φυλάκισης του Κολοκοτρώνη. Ωραία. Βρήκαμε κι άλλο ιστορικό. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ναι. Λογικά μπορούμε να δούμε και το κελί κάπου εδώ πέρα είναι. Ναι. Πω. Εδώ είμαστε. Τέλειο. Τώρα και καμιά πανοραμική από εδώ πέρα. Να τα κανόνια βαράνε, η mobile photographer. Ωραίο σκηνικό. Παιδιά, αυτό είναι το εσωτερικό του φρούρι του Παλαμιδίου. Και τώρα οδεύουμε να πάμε στη φυλακή του Κολοκοτρώνη, το οποίο φαντάζομαι θα είναι κανένα μπουντρούμι, να πούμε, σε άθλια κατάσταση και χωρίς φως, χωρίς τίποτα. Έτσι το φαντάζομαι. Και έτσι πρέπει να είναι. To the prison of Κολοκοτρώνη. Α, έχει και τον κόσμο. Εντάξει, η πόρτα όπως τη βλέπετε είναι κουτσουλιά, να πούμε, για να μπεις μέσα. Φαντάζομαι την υγρασία που θα έχει εκεί μέσα και αυτός θα καθόταν. Πω, εδώ δες. Όχι ρε φίλε, στα γόνατα βγήκε. My God. Ναι.
Τι έγινε, γιατί με τρομάζεις? Δεν θα σηκωθείς αμέσως, θέλει να... Ναι, το ξέρω. Ωραία, ωραία, δεν μπαίνει αέρας ρε. Δεν μπαίνει αέρας. Βράζει ο τόπος εδώ. Παράθυρο δεν έχει, πήγαινε μέσα να δεις που ήταν. Πω. Θα μπεις. Ναι, θέλω να το δω κι εγώ, ναι. Ωραία φίλε. Αυτό τώρα ξέρεις τι μήκη πάει. Ρε φίλε, δεν μπαίνει αέρας, τίποτα. Τι τα θες? Πω, ούτε φως, Έλα, δεν είναι πραγματικά, πείτε, έλα. Τι πείτε, να βγούμε πρώτα. Πω. Δεν θέλει πολλούς όμως, μην αφήσεις. Ωραία φίλε. Άμα κλάσεις εδώ, εντάξει, έχεις τελειώσει. Έχεις λιώσει τις πέτρες να πούμε. Έχεις λιώσει τις πέτρες, έχει πέσει το κάστρο να μου. Ναι, μη κλάσετε μόνο παιδιά μέσα εκεί γιατί... Πω ρε πούστη μου, ίδρωσα ρε. Ήτανε. Μαλάκα, πώς ήτανε. Λοιπόν, μόλις έχουμε μπει στα μάξι, φεύγουμε από το φρούριο του Παλαμιδίου. Να πω την αλήθεια παιδιά, είναι ωραίο, είναι εντυπωσιακό, ειδικά για τη φυλακή, δεν το συζητώ. Κάτσε να τους κάνω πλάκα. Τι λέμε? Let's go! Δεν σ' ακούω! Λοιπόν, κατεβαίνουν και αυτοί για φαγητό, τώρα πάμε. Έλα. Όχι ρε Γκούστη. Λοιπόν, ο δρόμος παιδιά, δωρεάν τα μουσεία σήμερα και γίνεται ο κακός χαμός παιδιά. Ο κακός χαμός. Λοιπόν, να πω την αλήθεια παιδιά για το φρούριο, 20 ευρώ είσοδο είναι κανονικά, δεν τα έδινα, να πω την αλήθεια. Έχει πολύ ωραίες θέσεις από πάνω το ναύπλιο, ταξίζει, έχει και ένα καφέ μέσα. Τώρα μπες, πτύχαμε αυτή την ημέρα που γίνεται της κακομοίρας. Εντάξει, αλλά ωραίο. Βγάλαμε τη σέλη μας, τώρα πάμε για φαγητό και το βράδυ έχουμε το event με τις cheerleaders. Τι λέμε? Τι λέμε? Let's go! Λίγο.